του Γασιπή. Νεχτά. Στο γήπεδο σαν μπαίνεις. Σε αυτά τα αρχικά στάδια της αναμέτρησης. Ο Μάγκλιτσα επιμένει, απέφυγε τον Αλεξάνδρου. Μάγκλιτσα, εδώ είναι προηγουμένως ο... Ναι, άφησε το πόδι απλωμένο ο Νεκτάριος Αλεξάνδρου. Στη Λέμεσο μας φέρνεις. Όλοι οι Κύπρος εθώρες. Στο δεύτερο προς τρίτο λεπτό. Μένουν μπροστά οι πρωταθλητές. Ο Εφρέμ κάνει μια προσποίηση και... Είναι το καμάρι της από όλων τα παιδιά σου. Και είναι το καμάρι της από όλων τα παιδιά σου. Έχει δείξει 30 κίτρινες κάρτες στα προηγούμενα 6 παιχνίδια. Φάουλ ακόμη ένα τώρα ξανά. Εξαιρετικό. Και της Ελλάδας στα γιαχώματα. Τα Σίλβα σεντράρει για τον Κίε. Ψηλά ο Αστή θα απομακρύνει. Φάουλ επιθετικό, σφυρίζει ο Μασάς. Εδώ ξανά ο Εφρέμ γύρισε. Δίνει πίσω, δυσκολεύει τον Αστή. Φάουλ όμως, σφυρίζει ο διαιτητής. Ξέφυγε έξυπνα εκεί ο Λόπες και έκανε και εξαιρετική παλιά μπροστά στο Μάκ. Αστή για τον Βινίσιους. Παπουλής παίρνει μπάλα, φάουλ, σφυρίζει ο Μασάς. Και κίτρινη κάρτα το Σακέτη. Βινίσιους έκανε λάθος, η μπάλα στον Λόπες, ο Αλονέφ. Του ημιχρόνου. Ο Ντασίλβα θα κερδίσει φάουλ, όχι. Βάζει άλλη μια κίτρινη κάρτα ο Μασάς. Εδώ το κράτημα του Καρλάου. Έκανε φάουλ στο Μάρκο. Πρωτάθλημα, πρωτάθλημα, η ώρα σήμανε παιδιά, άναψε φως, νίκης πυρσός, σήμερα βάλτε γιορτινά, πρώτη φορά, όλη θεριά. Την εξαιρετική πάσα του Αλονεύτη. Τραγουδιστά, όλοι ας πούμε δυνατά, ρίλωσολε, ρίλωσολε. Τα Σίλβα θα περάσει ανάμεσα από δύο και θα πάρει το φάουλ από τον Νούνο Μωράης. Ο Μπεντόγια μένει κοντά στην μπάλα για να εκτελέσει. Θα εκτελέσει τώρα το φάουλ για τον Αγγελή. Φάουλ, πάρε το σημαίακι από τον πρώτο βοηθό. Βάντερμαν εκτελέσει. Τι έγινε, το τακουνάκι ήταν εξαιρετικό. Ο Μάγκλιτσα πάει πρώτος στην μπάλα από τη στιγμή που έγινε κάτοχος και την πρόλαβε. Εδώ παίρνει κάτω το αριστερό του πόδι του Μάγκλιτσα ο Βάντερμαν και είναι φυσικά πέναλτι. Όλα τα λεφτά, η εκπληκτική μαγική πάσα από τον Στο 65 πλέον προς 66 θέλει να κάνει πιο επιθετική την ομάδα του, όντας πίσω στο σκορ από την πλευρά του ο Πέντρο. Ο Μπεντόγια είναι και φεύγει μπροστά. Ο Αλεξάνδρου, Ορλάντι θέλει να παίξει γρήγορα ο Αποέλ. Η πάσα του Μωράης για τον Αλονεύτη, το κόρνερ ο Λόπες. Φάουλ έχει κερδίσει ο Αποέλ με Αλονεύτη να ετοιμάζεται να το εκτελέσει, είναι και ο Εφρέμ. Αν έχει να κάνει με Αποέλ φυσικά. Όλα τελειώνουν με το τελευταίο σφύριγμα του διαιτητή. Εδώ ακούγεται σφύριγμα για φάουλ. Άνο έτοιμος για την σέντρα. Πίσω ο Ορλάντι για την κεφαλιά. Μένει κάτω ο παίκτης του Απόλλωνα.
Συγκλίνει, πιέζεται από τον Καρλάο, συνεχίζει ο Γκίε, αφήνει το παιχνίδι. Σακέτη διώχνει, Μπερτόλιο, Μιλάνοφ. Φάουλ για τον Αποέλ και κίτρινη στον Μπερτόλιο που διαμαρτύρεται. Είναι εδώ ξανά. Πήριξε φάουλ ο Δημήτρης Μασάς, διαμαρτυρήθηκε ο Μπερτόλιο. Ομάδα μία ιδανική, Απόλλωνάρα μοναδική, παίζει. Ο Βάντερ, πισινή και παλιά. Ξέρει τι θέλει και αποκτά αυτό που θέλει, το κατακτά.